Καλημέρα φίλοι, σήμερα θα δείτε ένα privé live stream που θα κάνει με ένα ξαδερφάκι. Δυστυχώς όμως δεν φαίνεται το chat που μιλάγαμε, ούτε κάτι άλλο, μόνο εγώ, την κάμερα και το gameplay. Είναι ένα live stream που αποφάσισα να το κάνω, να το κάνω επεισόδιο στο κανάλι, γιατί ήθελα να δείξω αυτή την κολοφαρδία που έπαιξε, γιατί το θεωρώ λίγο δύσκολο ή λίγο σπάνιο αυτό το σκηνικό. Έχει να κάνει με το Resident Evil Remake, το δεύτερο σενάριο σε hardcore με τον Leon, το οποίο μου είχε βγάλει την πίστη περίπου 3 μέρες να τερματίσω αυτό το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο το hardcore, παιδιά. Είναι ένα δάγκωμα από ζόμπι και γεια σας, ή άντε στη χειρότερη 2, ο Tyrant σχεδόν one shot. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και η φάση είναι λοιπόν ότι το έφτασα στο τελικό στάδιο χωρίς να έχω σχεδόν, δεν είχα καθόλου φαρμακεία, ήμουνα danger, δεν είχα βαρύ οπλισμό, δεν είχα τίποτα δηλαδή, Magnum αυτά όλα είναι σε πάρα πολύ λίγα τεμάχια, σφαίρες, το παιχνίδι και τα λοιπά, τα herbs και τα first aid sprays τα είχα χρησιμοποιήσει κατά τη διάρκεια του gameplay μέχρι να φτάσω κάτω στο τερματισμό. Πίστευα ότι θα δώσει κάτι το game σε αυτές τις μάχες, αλλά δυστυχώς δεν έδωσε τίποτα, γι' αυτό λέγεται και hardcore. Οπότε είναι πολύ για μένα έτσι αστείο το πώς κατάφερα και πέρασα τις δύο final battles με τον κανονικό, τον Tyrant, τον Mr. X και με τον G-Virus στο τέλος, χωρίς βαρύ οπλισμό, χωρίς ζωή και σκοτώνοντάς τον, με τι στο τέλος θα δείτε. Πέφτουν λίγο μπινελίκια στο βίντεο, γι' αυτό το έχω κάνει και 18+. Και επίσης εγώ είμαι και με την πιτζάμα, ξέρω εγώ, ήταν πριβέ, απλά αποφάσισα να το ανεβάσω αυτό γιατί το θεωρώ extra fun και extra lol. Οπότε προχωράμε να το δούμε για να γελάσετε όσοι γουστάρετε. Φύγαμε! Τι ήταν αυτό, γιατί το έκανες αυτό ρε αρχή. Ίσως είχαμε ένα τσάντ να το βγάλουμε και το χάσαμε. This thing come from.
Μαλάκα, έχω χάσει τα σωτικά μου αυτή τη στιγμή, ε. Πόσες έχουμε? Υπάρχει κάτι δύσκολο εδώ. Δεν πρέπει. Μαλάκα, έχασα τη μια ρουκέτα, πέρασε από ανάμεσά τους, έτσι δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Ω μαλάκα, ναι. Το ήξερα ότι έπρεπε να την κρατήσω για το ζόλι και τη μία, χάθηκε. Ναι, ήταν extreme. Λοιπόν, φίλε, εδώ τώρα... Κοίτα, αυτό είναι το κινητό. Εδώ είναι τώρα το τρίτο, η τρίτη φάση. True ending, final boss. Ομιτζή, ομιτζή ρε μαλάκα, θα το βγάλουμε. Είμαι με danger και δεν έχω τίποτα ρε φίλε. Για να δούμε ρε Παναγιώτη τον ιστορικό τερματισμό στο hardcore. This is Sherry. Okay. Jesus. What was that? I don't know. I'll go. You take care of Sherry. Δεν γίνεται, ρε. Δεν βγαίνει. Μου δίνει incribon και δεν μου δίνει health, ρε φίλε. Ρε μαλάκα, δεν είναι δυνατόν. Κοίταξε, θα κάνω save πριν το Tyrant. Δεν γίνεται αλλιώς. Μαλάκα, δεν βγαίνει. Το κάνανε βίτιδες έτσι, να σε ξενερώσει. Δηλαδή οι δύο ρουκέτες που χάρασα πριν, ναι, μπορώ να κάνω σε άλλο slot, αλλά εδώ δεν νομίζω ότι θα βγει, ρε. Με 0 health, δεν μου δίνετε μια health, ρε μαλάκες. Δηλαδή πόσο γαμημένοι είστε οι σχεδιαστές τώρα, για αυτό το λέτε έτσι. Θα το βάλω στον κόλλο μου, θα το βάλω αυτό. Δεν έχω τίποτα, ε. Πω... Ναι. Ναι ρε φίλε. Κοίτα τώρα, μα είναι ηρωνία. Έστω να είχαμε ρε παιδί μου τρεις σφαίρες εδώ. Μία ρε μαλάκα. Μηδέν Magnum. Μηδέν εδώ. Μηδέν grenades. Πώς γαμιέστε έτσι. Είμαι έτοιμος να κάνω το live stream τώρα. Να το κάνω edit με βίντεο. Αυτό με τον Τζάκο να που κάθεται μέσα στο κομμωτήριο, στο κουρίο και να λέει να παραγαμηθείτε. Ας το διάλο όλοι σας. Να παραγαμηθείτε. Λοιπόν. Το Ματίλντα ρε φίλε, είπαμε δεν παίρνει καμία σφαίρα. Μεγάλο κάψιμο αυτό. Κάτι μαχαιράκι να το πετάει σαν ντάγκερ έτσι. Δεν παίζει, οπότε μαλακίες λέω. Λοιπόν, του Wesker το όπλο είναι αυτό. Αυτό λέει ότι ρίχνει πιο δυνατές σφαίρες ρε φίλε. Αλλά δεν είναι πιο δυνατό από το Wesker. Αυτό λέει This gun has been customized for robust performance. Ας full πιστοιές
Και... φυσικά δεν ήμουν και πολύ κοντά, ε. Άργησα. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Έβγαλα το final boss με 0 health, με μια σφαίρα στην καραμπίνα. Το guide έλεγε να χρησιμοποιήσω φλογοβόλο, rocket launcher και grenades και εγώ το έβγαλα με πιστολάκι, ρε μαλάκα. Με πιστολάκι, ρε μαλάκα. Αυτό θα το κάνω editing για το κανάλι, θα το κάνω στο χρονοδιάστημα στους console handles, μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Με πιστολάκι, ρε μαλάκα, τελευταία στιγμή. Εννοείται ότι θα γίνει edit. Εννοείται. Πω, τι έκανα, ρε φίλε. Το τερμάτισα κόντρα σε όλα τα... στα variants των guides, ξέρω εγώ που διαβάζω. Boyfriend and girlfriend? No, we're just... well, we actually just met last night. Yeah. That would have been one hell of a first date, though. Yeah, you have no idea. Look, he might be able to give us a ride. Ο καλός τερματισμός είναι αυτός. Get Sherry out of here. Το δεύτερο σενάριο του Λέων. Hardcore mood τελείωσε, λογικά θα βάρουμε το achievement το καλό και μένει και το αντίστοιχο. Ωχ, πρέπει να μας έκανε κολόχερο. Λοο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 
κάνω. I don't know. But if it's not, we'll stop it. Whatever it takes. Ξεκλειδώνουμε το Fort Survivor, φίλε, τώρα, ε. Αλλά παρόλα αυτά, θέλω να τελειώσω και το hardcore της Claire. Ναι, αυτό μαστιγώστε με. Hey, you guys can adopt me. We can get a puppy. Puppy. And a parrot. Τι ονειρεύεται αυτή. Παπαγάλους και σκύλους και κουτάβια. Και ακούσει τι φλέγεται. Λοιπόν, γράφει.